χρονιά! Βλέπετε Gns Tv ξανά! 2013! Ή μήπως... 3.102! Μήπως φιλαράκι παραέχεις την πρωτοχρονιά, μπέρδεψες τα ποτά και βλέπεις τα ραδίκια ανάποδα. Όχι φιλαράκι, είμαι μια χαρά. Φίλε, λίγο κομμένο σε βλέπω, μήπως, λέω, μήπως είσαι δίπλα στον Λύση. Είπες και εσύ να το ρίξεις έξω μια βραδιά, να διασκεδάσεις μέχρι τελική στόσεως. Να πιεις 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 50 ποτηράκια παραπάνω, ρε αδερφέ. Αλλά το φρικτό ξύπνημα το επόμενο πρωί, με το κεφάλι σου να δέχεται ένα φρικτό και ανενέητο σπυροκόπημα και το στομάχι σου να ανακατεύεται, να ανακατεύεται. Λες και ταξιδεύεις με αδερμοδαρμένο ψαροκάικο σε φουρτουνιασμένη θάλασσα! Μην μπερδεύεσαι να μας το περιγράψεις! Δύο λέξεις αρκούν! Έχεις hangover! Γιατί το παθαίνεις αυτό? Γιατί πολύ απλά είσαι μαλάκας και πίνεις! Είμαι και μέθο! Είσαι μαλάκας και πίνεις! Γι' αυτό είμαστε κι εμείς εδώ και σας φέραμε τον Dr. Γιατρόσοφχανγκόβερμαν! Τον μόνο και μοναδικό στην Ελλάδα για κρίσεις πανικού και ξενύχτια! Hi! Είμαι το Doctor! Σήμερα θα σας πω 8 Doctor Sophia για το hangover που όλοι μισήσαμε. Για την βραδιά που έχετε πει πάρα πολύ, έχετε πει όλο το, πώς το λέτε στο Ελλάδα, όλο το Βόσπορο και δεν ξέρετε πού πάνε τα φόρ. Τα τέσσερα. Υπάρχουν 8 απλή σύμβουλοι τρόποι για να απαλλαγείτε fast από το πονοκέφαλο και γενικότερα από όλα τα συμπτώματα του μεθυσιού. Πρόκειται για τροφές and drinks που έχουμε στο kitchen μας. First, Dr. Sophie, το bananas, το καλύτερο φίλο του μεθυσμένου και το γυναίκας. Όχι εσείς! Ποτίζετε το εαυτό σας με αλκοόλ και μεγαδόσεις του καλλίου εγκατέλειπαν όπως όπως στο οργανισμό σας. Τρώγοντας μία μπανάνα θα αναπληρώσει απώλεια και θα νιώσετε καλύτερα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ξεφλουδίσετε το μπανάνα και να το φάτε. Του, τον Τίντζερ. Το ginger συνήθως είναι η αγαπημένη μας ρίζα. Συνήθως χρησιμοποιείται για να γιατρεύει τη ζαλάδα. Μετά το hangover προκαλεί έναν πόνο κέφαλο και φέρνει πολλές ναυτίες. Πίνοντας, αν μπορείτε βέβαια να κάτσετε όρθιοι για 10 λεπτά, 10 minutes, τότε φτιάχτε ένα τσάι με ginger και πιείτε το. Ιδάλλως, μια στιγμή γιατί ήρθε ο άλλος. Μπορεί να είμαι μεθυσμένη, αλλά ξεχωρίζω το ginger από την πατάτα. Προχωρήστε παρακάτω. 3. Μέλι και λεμόνι. Όχι στο μπαλκόνι. Hot butter, ζεστό νερό με μέλι και 2 σταγόνες λεμόνι. Η πιο απλή συνταγή για το βράδυ του μεθυσιού. Αναπληρώνει αυτή η συνταγή τα υγρά που μόλις έχετε χάσει και τα ζάχαρα από τον οργανισμό σας. Ο οργανισμός σας. Τι λέω. Τώρα, αν δεν σας αρέσει το μέλι και θέλετε άσπρη ζάχαρη, καταπιέστε το εαυτό σας και βάλτε λεμόνι, γιατί περιέχει φρουκτόζη με αποτέλεσμα τη μείωση του αλκοόλ από το αίμα σας. 4. Ρύζι, τόστ ή σούπα. Μπορεί η σκέψη στο να φάτε μετά από ζαλάδα ή τάσεις προς έμετο να σας φαίνεται από κρούστικη, πιστέψτε με, είναι το καλύτερο για τον οργανισμό σας. Χρειάζεται να αναπληρώσει το χαμένο energy. Καταναλώστε ευκολοχώνευτα φαγητά όπως τόστ, απλό, όχι special, και το ρύζι ή σούπα. 5. Energy drinks. Ενεργειακά ποτά. Τα ενεργειακά ποτά
δεν είναι κατάλληλα μόνο για επίδειξη μετά από 2 hours στο γυμναστήριο, αφού αναπληρώνουν τη χαμένη ενέργεια του οργανισμού σας. 6. Πάγος. Μπορεί να μην έχετε μελανίες, αλλά μια κομπερισούλα με πάγο θα σας ξυπνήσει. Κάπως έτσι. 7. Ο χυμός. Η χυμή και ειδικά οι φρεσκοστημένοι βοηθούν στην αναπλήρωση των ζάχαρων στο αίμα σας. Αν το στομάχι δεν περνά και το καλύτερο φάση, καλύτερα μην πείτε χυμούς του εμπορίου. Στύψε ένα πορτοκάλι! Το πιο αποτελεσματικό φάρμακο για το μεθύσι. Πιείτε άφθονο νερό 8 ποτήρια και θα αναπληρώσει ο οργανισμός τα χαμένα του υγρά. Μέσα στις επόμενες ώρες θα νιώσετε καλύτερα. Τώρα, αν δεν έχετε νερό και σας το κόψανε λόγω του ότι δεν υπάρχουν μάνεοι, κατούρα και πιες. Μέχρι την επόμενη έξοδο θα είστε περιδίκοι. Να είστε καλά! Bye bye! Γεια σας! Τι έκανες! Αυτές ήταν οι 8 καταπληκτικές, υπέροχες, γεμπάτες, ζουμερές, δημιουργικές, απολαυστικές, ειδικές, συνταγές, τι συνταγές, ειδικές, συμβουλές του Δόκτωρ Γιατροσόφσκα, τα να βάζει και να σου πεις ποιος θα βρίσκει ρε πούστη μου, πού τους βρίσκεται όλους. Για περισσότερα βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Δεν ξέρω πού είναι. Από κάτω. Αυτά. Και έχει ο Θεός. Καλή χρονιά.